Πω, τι είναι τούτος, ρε. Πες ότι παίξεις σε μια λάρκη, τι κάνει. Ανάλογα τι εποχή τα πέσω. Χειμώνα ή καλοκαίρι. Τι σχέση έχει αυτό. Μπορεί να είναι χειμερή αναρχή και να αργήσω να ξυπνήσω. Άμα είναι να βάλω ρολόι. Καλά, άλλη ερώτηση. Άλλη ερώτηση, μόνο αυτό έχει να πει. Κάθεσαι εδώ και φυλάς στο νησί και ξαφνικά ο εχθρός σου πετάει ένα πύραυλο. Τι θα κάνεις? Θα τον ξεχέσω. Θα του πω ρε γιατί πέταξες πύραυλο, δεν είχε ξυλάκι. Άιντε, άιντε. Άιντε, αυτό είναι. Να πεις ότι βάζω το μυαλό μου και δουλεύει. Είναι ωραία εικόνα να κάτω με τον πύραυλο και να ρουφάω από κάτω. Μην κοιτάς τι που έπατε σηκώσει την γλώσσα πάνω έτσι. Από σημάδι πώς θα πας? Από σημάδι καλά στο κυνήγι είμαι μανούλα, Αφού κάθε χρόνο γιορτή της μητέρας με παίρνουν και μου χρόνια πολλά. Ρε Ζωτόβολο, τι σχέση έχει το κυνήγι? Το κυνήγι έχει άμεση σχέση, άμα δεν τα ξέρεις. Τέλος πάντων, ξεκόλα το μυαλό σου από το κυνήγι. Δεν μπορώ να ξεκολληθώ, χρόνια πάω για κυνήγι. Ξεκόλα το μυαλό σου από το κυνήγι. Καλά, θα τα προσπαθήσω. Πες ότι βλέπεις στα 200 μέτρα πίσω από κάτι θάμνους έναν εχθρό. Τι κάνεις? Αζόρ, πας το να Καλά, άστο. Αζόρ, έλα ρε, μην πας τσάπα. Δεν τον θέλει. Έλα, κάτσε. Αζόρ, κάτσε μου τραβάς το πόδι. Ανέβησε πάνω να σπάει μια βόλτα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε μερικές ασκήσεις σε ετοιμότητα. Ωραία. Κοιμάσαι το βράδυ ωραία και καλά εδώ στο νησί και ξυπνάς το πρωί. Τι ώρα? Ό,τι ώρα να είναι, ρε παιδί μου. Τι ώρα να είναι, μπορεί να έχω μια δουλειά να πάω να πληρώσω μια τράπεζα. Την εφορία στο ΤΕΒΕ, να έχει κλείσει. Ξυπνάς το πρωί και βλέπεις μπροστά σου ένα Τούρκο και μια Τουρκάλα. Τι κάνεις? Τους παίρνω και τους βάζω στο Fame Story να κάνουν νούμερα. Κοίτα, πρέπει να καταλάβεις ότι το νησί αυτό το διεκδικούν και οι Τούρκοι. Και στη μέση έχουν μπει οι Αμερικάνοι μαζί με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ξέρεις, Άγγλοι, Γάλλοι κλπ. Μια μέρα λοιπόν εκεί που κάθεσαι αμέριμνος, πέφτουν με ανεξίπτωτο ένας Αμερικάνος, ένας Τούρκος, ένας Άγγλος και ένας Γάλλος. Τι κάνεις? Θα περιμένω να πέσει και ο Πόντιος, να τους πιάσω να τους πάω στον αρχηγό. Καλά, εσύ από άλλο ανέκδοτο. Άλλη ερώτηση. Κάθεσαι εδώ και ξαφνικά βλέπεις από τη θάλασσα να έρχεται ένα τεράστιο ξύλινο κυβότιο. Τι θα σκεφτείς? Καλά οι μαλάκες πάλι αμάξι μου στείλανε. Άντε τώρα να γράφω I need God. Τι λες ρε ηλίθιε? Κάτσε να σου το πω αλλιώς για να το καταλάβεις. Για πες. Περπατάς αμέριμνος εδώ στο νησί, έτσι, και ξαφνικά βλέπεις μπροστά σου ένα στρατιώτη. Τι στρατιώτη? Έναν άγνωστο στρατιώτη. Τι θα του πεις? Τίποτα. Γιατί? Δεν μιλάω σε αγνώστου. Δεν μπορεί να μου συμβαίνει εμένα αυτό. Ρε, πάμε πάλι. Περπατάς αμέριμνος εδώ στο νησί και ξαφνικά βλέπεις μπροστά σου έναν άγνωστο στρατιώτη. Τι θα του πεις? Στρατιώτη? Ναι. Καλά ρε πουλάκι μου, εσύ πριν πετάνεις δεν μπορείς να φωνάξεις το ονοματάκι σου να ξέρουμε τι θα γράψουμε πάνω από το μνημείο. Βρε βλήμα, δεν σου μιλάω για τον δικό μας άγνωστο στρατιώτη. Σου μιλάω για έναν Τούρκο άγνωστο στρατιώτη. Τι βγαίνει και σε Τούρκο άγνωστο στρατιώτη? Ναι. Δεν το ξέρα. Τι θα κάνεις, θα τον απείς έτσι? Και τι να κάνω? Τι να κάνεις? Τι να κάνω? Λοιπόν, θα κάνουμε πρόβα. Θα κάνω εγώ το στρατιώτη. Εσύ? Ναι, γιατί, έχεις αντίρρηση? Ναι, να με δει κάνει να γίνω ρεζίλη, να μπει κοντά μου άντρας παίζει με σε γιορτάκια. Λοιπόν, ας τα αστεία και πάμε να κάνουμε ένα τεστ ετοιμότητας. Είσαι πλάτη, ακούς βήματα, γυρίζεις και βλέπεις έναν Τούρκο, το Χασάν. Τι λες? Ωραίος ο Χασάν. Όχι ρε Ζωτόβολο, άλτισή του λες, κατάλαβες? Άλτισή? Ναι. Του Τούρκου του Χασάν? Ναι, γύρνα πλάτη. Γιατί να μου κόψεις βεντούζες? Ρε γύρνα πλάτη. Ακούς βήματα, γυρίζεις. Χασάνολη, πού είναι ο παπάς σου? Ρε, θα κόψεις μαλακίες, πάρω θα δεις. Τι κάνω μαλακά, τρώμας τώρα. Λοιπόν, για να τελειώνουμε, γιατί μου έχει ανέβει το αίμα στο κεφάλι. Σιγά την απόσταση. Ένα τακάνι και ανεβαίνει. Θα ξανακατέβει. Θα πηδήξει, εύκολο είναι. Χειροβομβίδα, ξέρεις να πετάς? Όχι, αλλά ξέρω να πετάω έτο. Σε ρωτάω αν ξέρεις να πετάς χειροβομβίδα. Αν μου κάνεις κεφάλι. Ρε, ξέρεις ή δεν ξέρεις? Όχι, θα μου δείξει. Τι να κάνω, μπορώ να κάνω κι αλλιώς. Λοιπόν, παίρνεις την χειροβομβίδα. Από πού, από το τζάμπο? Τραβάς την περώνη, μετράς ως το 10 και την πετάς. Αλλά πρόσεξε, δεν πρέπει να καθυστερείς δευτερόλεπτο παραπάνω. Κατάλαβες?
Περίπου να σου πω να σε πετάξω όλο μαζί με τη χειροβομβίδα να είναι πιο εύκολο. Πάρε τη χειροβομβίδα. Είσαι έτοιμος? Αυτό είναι το πεπερόνι. Αυτό το πεπερόνι, τράβα το. Πού πήγε το πεπερόνι? Μέτρα! Κάτσε, χάσαμε το πεπερόνι. Μέτρα! Μπορεί να το ξαναπάρουμε. Μέτρα! 1, 2, μέτρα! 1, 2, 3, 5. Όπα! Το 4. Το 4. Ξέχασε το 4. Όχι, έτσι είναι, κοίτα. 1, 2, 3, 5, 7.